Είναι μοτοσυκλέτα για χορτασμένους, αλλά όχι για τελειωμένους που ζουν με τις αναμνήσεις του παρελθόντος. Επαναφέρει τις παραδοσιακές αξίες των sport touring χωρίς να είναι βαρετή ή παλιωμοδίτικη. Αλλάζει σελίδα στην ιστορία της Moto Guzzi. Τώρα γιατί εμένα νομίζω ότι θα μ' αρέσει. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, Guzzi V100 Mandello. Σε κόκκινο χρώμα. Είναι η απλή έκδοση. Βγαίνει επίσης και σε άσπρο. Το συγκεκριμένο έχει 15.500. Το S έχει 2.500 ευρώ περισσότερα στις 18. Λοιπόν, για να το δούμε. Λοιπόν, πρώτη εντύπωση, λίγοι κραδασμοί. Δεύτερη εντύπωση, δεν πάει δεξιά-αριστερά σχεδόν καθόλου, πολύ λίγο. Σε σχέση με τα παλιά Guzzi στο άνοιγμα του γκαζιού. Για να το δούμε. Το μοτέρ είναι πολύ ζωντανό. Είναι πιο μικρό το μηχανάκι από ό,τι νόμιζα. Βλέποντάς το σε φωτογραφίες, δηλαδή σε τεστ, σε διάφορα βίντεο, στην πραγματικότητα είναι πιο μικρό. Το φινίρισμά του, όλα επάνω φωνάζουν Ιταλία. Το μοντέλο S βέβαια είναι κλάσης πιο εντυπωσιακό. Δυστυχώς δεν μπορούσα να πάω να το πάρω για τεστ. Το S έχει quick shifter, έχει τις ημιενεργητικές αναρτήσεις της Öhlins. Έχει άλλο χρώμα βέβαια, έχει άλλο βάψιμο, έχει και θερμαινόμενα grips. Αυτό δεν έχει quick shifter. Είναι πιο σπόρο από ό,τι το περίμενα. Οι αναρτήσεις του είναι αρκετά σφιχτές. Δηλαδή περνάω τώρα από σχετικά μικρές ανομαλίες και τις νιώθω όλες ξεκάθαρα. Εδώ πέρα αν θέλετε μπορείτε να επέμβετε στην προφόρτιση του ελαττηρίου και στην απόσβεση επαναφοράς και μπροστά και πίσω. Στο S βέβαια από το μενού με τα κουμπάκια μπαίνετε και το ρυθμίζετε όπως θέλετε. Είτε ένα άτομο, είτε δύο άτομα, είτε sport, είτε comfort, είτε ό,τι θέλετε. Αυτός είναι ένας πολύ μεγάλος, ένας πολύ σημαντικός λόγος που αξίζει να προτιμήσετε το S. Εγώ δηλαδή ξεκάθαρα το S θα έπαιρνα. Λοιπόν, το μηχανάκι ζυγίζει 233 κιλά με όλα τα υγρά, κάτι που δεν το κάνει ούτε πούπουλο ούτε πάρα πολύ βαρύ, και το τεπόζιτο παίρνει 17 λίτρα βενζίνη. Αυτή είναι μια πρωτόγνωρη εικόνα για Guzzi, ψυγείο, και ο κινητήρας γενικά σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα είναι πιο compact. Είναι 1042 κυβικά εκατοστά και αποδίδει 115 ύπους στις 8.700 στροφές, καθώς και 105 νιουτόμετρα στις 6.750 στροφές. Οι εξατμίσεις από ό,τι βλέπουμε βγαίνουν από το πλάι, όχι από μπροστά όπως ήταν τα παλιά με το Guzzi, ενώ λείπουν οι εισαγωγές σε αυτό το κομμάτι με αποτέλεσμα στα γόνατα να έχεις πιο πολύ χώρο. Μπροστά φοράει ένα ανάποδο πυρούνι 43 χιλιοστών και φρενάρει με δύο δίσκους των 320 χιλιοστών με cornering ABS. Πίσω έχει δίσκο 280 χιλιοστών και φυσικά πάλι cornering ABS. Η μετάδοση γίνεται με άξονα, φοράει μια φαρδιά Zanda Exigent και η συνολική εικόνα παραπέμπει σε έργο τέχνης. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό της μοτοσυκλέτας είναι αυτά τα δύο πλαϊνά πτερίγια. Τώρα από ό,τι βλέπετε είναι μόνιμα ανοιχτά γιατί έχω διαλέξει το πρόγραμμα Rain. Τα συγκεκριμένα πτερίγια ανοίγουν καθώς αυξάνει την ταχύτητα, όπως ανοίγαν τα πτερίγια των Porsche μετά τα 120 χιλιόμετρα για σταθερότητα. Εδώ πέρα τα συγκεκριμένα πτερίγια ανοίγουν για να προστατεύσουν το σώμα του αναβάτη από τη βροχή και το κρύο. Και από ό,τι λένε τα περιοδικά του ειδικού τύπου και όλα τα βίντεο που έχω διαβάσει, μάλλον κάνουν δουλίτσα. Η Guzzi είπε ότι έχει αφιερώσει αρκετές ώρες σε αεροσύραγγα για να μπορέσει να τα ρυθμίσει και εγώ φυσικά δεν έχω λόγο να αμφιβάλλω γι' αυτό. Λοιπόν, το μηχανάκι ζυγίζει 233 κιλά με όλα τα υγρά, κάτι που δεν το κάνει ούτε πούπουλο ούτε πάρα πολύ βαρύ και το τεπόζιτο παίρνει 17 λίτρα βενζίνη. Αυτή είναι μια πρωτόγνωρη εικόνα για Guzzi, ψυγείο, και γενικά σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα είναι πιο compact. Είναι 1042 κυβικά εκατοστά και αποδίδει 105 ύπους στις 8.700 στροφές. Η εξατμίσεις από ό,τι βλέπουμε βγαίνουν από το πλάι, όχι από μπροστά όπως ήταν τα παλιά με το Guzzi, ενώ λείπουν οι εισαγωγές σε αυτό το κομμάτι με αποτέλεσμα στα γόνατα να έχεις πιο πολύ χώρο.
Τώρα γιατί έμεινε? Γιατί να είναι βενζίνη. Λοιπόν, φιλαράκια, η μοτοσυκλέτα έμεινε από βενζίνη. Περιμένω κάποιον άνθρωπο από το κατάστημα να μου φέρει. Γι' αυτό τα τελευταία χιλιόμετρα έκανε κάποια κομπάσματα που νόμιζα ότι οφειλόντουσαν στον ψεκασμό, αλλά η μοτοσυκλέτα έμενε. Έτσι δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε περισσότερα πράγματα. Συνολικά τις εντυπώσεις μου λοιπόν θα σας πω στο σπίτι στατικά. Μου φέρανε βενζίνη. Ήτανε βενζίνη τελικά. Το έσπρωξα και καμιά 300 μέτρα, γιατί έβλεπα ένα βενζινάδικο το οποίο ήταν κλειστό. Αυτός ήταν ένας τρόπος να νιώσω τα 233 κιλά που ζυγίζει γεμάτο. Οπότε πάμε λίγο ακόμα να δούμε. Έχει κραδασμούλη η μηχανή. Το νιώθω δηλαδή και στα χέρια λίγο. Όχι κάτι τραγικό. Αλλά εγώ πάντως, για παράδειγμα, που έχω μια δισκοκύλη τόση με το συμπάθειο στον Αφιένα, ίσως να μην το διάλεγα. Ίσως να με μούδιαζε. Ό,τι και να λέμε, είναι πολύ πιο σπορ κατασκευή από ό,τι ήταν για παράδειγμα το E-TAF που είδαμε την τελευταία φορά. Είναι σαν να κατεβαίνεις ας πούμε από ένα Κορόλα και να μπαίνεις σε μια Αλφα Ρωμαίο Τζούλια και με τα δύο κάνεις τη δουλειά σου και με τα δύο ταξιδεύεις, αλλά αυτό το πράγμα είναι πολύ πιο σπορ. Δεν θες πολλή ώρα για να το καταλάβεις. Και το πάντρεμα της Gucci με την Aprilia έδωσε πια τη δυνατότητα στην Gucci να έχει κινητήρα ο οποίος είναι ικανός γενικά. Να μην λέμε αυτό το κλασικό που λέμε πάντα για τα Moto Gucci, ναι, αλλά έχει ιστορία, έχει χαρακτήρα. Όχι, εδώ πέρα μιλάμε για πολύ ικανό κινητήρα. Πολύ ικανό και πολύ τραγανό κινητήρα. Αν έπρεπε δηλαδή να τον χαρακτηρίσω με μία λέξη, αυτό θα έλεγα, είναι τραγανός. Και στην απόκριση και στον ήχο είναι τραγανός. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα μία πάνω κάτω στην κλασική βούτα και να πάω το μηχανάκι πίσω στο μαγαζί. Αυτή η κατηγορία των μοτοσυκλετών πάντως για μένα είναι η προτιμότερη άμα θέλεις να κάνεις μακρινά ταξίδια. Ούτε τα Mega On-Off είναι που έχουν πουλήσει τόσο πολύ τις τελευταίες δεκαετίες, γιατί εκεί κάθεσαι εντελώς όρθιος, με αποτέλεσμα η μέση να ζορίζεται, ειδικά αν έχεις κάποια θεματάκια. Ούτε φυσικά τα μαστόδοντα των 300 κιλών, όπου μπορεί να σου προσφέρουν την απόλυτη προστασία από τον αέρα και τη βροχή, αλλά πρέπει να είσαι συνέχεια προσεκτικός σε ορεινές διαδρομές, που και αυτά έχουν όρθια θέση οδήγησης. Αυτά εδώ πέρα τα μηχανάκια, τα Sport Touring, για μένα ξεκάθαρα είναι η καλύτερη κατηγορία μοτοσυκλέτας για να κάνεις μεγάλα ταξίδια και να τα ευχαριστηθείς ξεκούραστος. Για να δούμε το Gucci. Έχει αυτοκίνητα, τέλος πάντων, ό,τι προλάβουμε. Είναι αρκετά πιο δυνατό από τον E-TAF. Όχι καμιά χαοτική διαφορά, αλλά είναι πιο δυνατό. Θυμάμαι με ένα φιλαράκι παλιά που είχαμε πάει μια βόλτα στο Σούνιο. Τότε είχα εγώ ένα βαραντέρο και αυτός είχε ένα Gucci Stelvio. Και όπως πηγαίναμε στο δρόμο, σε κάποια στιγμή σταματήσαμε και αλλάξαμε μηχανάκια. Το Gucci, αν και δεν υπερτερούσε σε κάποιο κομμάτι φοβερά σε σχέση με το βαραντέρο, να πω σε αυτό το σημείο ότι είχα βάλει ο Lynch εγώ μπρος πίσω στο μηχανάκι. Παρ' όλα αυτά, μόλις κατέβηκα από το βαραντέρο και ανέβηκα στο Gucci, αυτό που ήταν η αίσθησή μου ήταν μοτοσυκλέτα. Και αντίστοιχα, όταν κατέβηκα από το Gucci και ανέβηκα πάλι στο βαραντέρο, εντάξει, ήταν ένα μηχανάκι που έκανε ακριβώς τα ίδια πράγματα με το Gucci, αλλά ήταν άχρωμο, άγευστο, άοσμο, αποστηρωμένο. Το Gucci ήταν μηχανή. Βέβαια, για να τα λέμε και όλα, εγώ όσα χρόνια είχα το βαραντέρο στο συνεργείο πήγαινε μόνο για το τακτικό σέρβις. Ο φιλαράκος με το Gucci είχε τα θέματά του. Αν λέω κάτι λάθος, Χρήστο, μπορείς να γράψεις κάτι στα σχόλια από κάτω. Βέβαια, από την άλλη, έχω δει φίλους με Gucci που δεν έχουν πάθει ποτέ τίποτα, έτσι.
Μην κολλάμε σε αυτό το μύθο συνέχεια. Όπως και οι γονείς μου, ας πούμε, είχαν πάντα ιταλικά αυτοκίνητα και δεν είχαν πάθει ποτέ τίποτα. Άρα τελικά είναι και να σου κάτσει κιόλας. Άρα, εν κατακλείδη, αν θέλετε μια Ιταλίδα ντίβα με την οποία να μπορείτε να τα κάνετε όλα, να κινηθείτε χωρίς κανένα πρόβλημα μέσα στην πόλη, να πάτε κάθε μέρα στη δουλειά σας, να παίξετε πολύ κιόλας όποτε το γουστάρετε, να βάλετε το κορίτσι σας επάνω και να ταξιδέψετε όπου θέλετε. Αν θέλετε ένα μηχανάκι το οποίο να σας προστατεύει από τον αέρα χωρίς να έχει το μπούγιο που έχει ένα μεγάλο φέριν. Αν θέλετε ένα μηχανάκι το οποίο να μείνει αναλύωτο στο χρόνο οπτικά, να μην το βαρεθείτε ποτέ, να μην φανεί ποτέ ξεπερασμένο, όπως όλα τα Gucci, τότε αυτό το μηχανάκι μάλλον σας κάνει. Απλά να ξέρετε ότι αν τώρα είστε ο Γιάννης, ο Κώστας, ο Παντελής, όταν πάρετε το συγκεκριμένο το μηχανάκι θα γίνετε ο Γιάννης με τον Gucci ή ο Γιάννης ο Μαντέλας, γιατί έχει πολύ έντονη προσωπικότητα. Τόσα πόνο λέμε. Δεν είναι το Gucci που ήξερα. Είναι το Gucci με μαμά Gucci και μπαμπά Απρίλια. Τις αναρτήσεις, να πω την αλήθεια, θα τις ήθελα λίγο πιο μαλακές. Δεν ξέρω αν οι συγκεκριμένες μπορούν να ρυθμιστούν έτσι. Πάντως με το S θα έχετε αυτή τη δυνατότητα πολύ εύκολα με το μενού, με κουμπάκια, να τη φέρετε στα μέτρα σας όπως θα θέλατε. Και εγώ ξεκάθαρα, αν έπαιρνα αυτό το μηχανάκι θα έπαιρνα το S. Λοιπόν, φιλαράκια μου, σε αυτό το σημείο να σας αφήσω. Ελπίζω να σας άρεσαν και ήταν πολύ μικρή αυτή η παρουσίαση. Και να σας πω την επόμενη φορά που θα τα πούμε θα είναι καλώς εχόντων των πραγμάτων, μάλλον πασχαλιάτικα στοιχείο. Γεια χαρά. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono un Italiano. Λοιπόν, είναι το πρώτο Gucci που οδηγάω που είναι απόλυτα σύγχρονη μοτοσυκλέτα σε όλα. Παρόλο που το είχα για σχετικά λίγη ώρα, ήθελα να το οδηγήσω παραπάνω. Από όλες τις απόψεις είναι ένα σύγχρονο μηχανάκι, είναι πιο σπορ από ό,τι το περίμενα και δεν υστερεί σε τίποτα αυτή τη στιγμή από ό,τι υπάρχει έξω στον ανταγωνισμό. Καταρχήν είναι ωραίο το ότι όλοι οι κατασκευαστές σιγά σιγά ο ένας μετά τον άλλον βγάζουν από έναν εκπρόσωπο στην κατηγορία, γιατί είναι μηχανάκια που σου λύνουν τα χέρια. Και για να δούμε ποια μηχανάκια είναι κοντά σε αυτό που ονομάζουμε Sport Touring σήμερα. Ξεκινώντας από την Ευρώπη, ο πιο κοντινός ανταγωνιστής του Moto Gucci είναι το BMW R1250 RS, το οποίο αν και έχει λίγο δυνατότερο μοτέρ, είναι ένα κλικ λιγότερο σπορ και αντίστοιχα ένα κλικ περισσότερο τουριστικό από το Gucci. Στη συνέχεια έχουμε το παρανοϊκό KTM Super Duke GT με τις αστήρευτες δυνατότητες και την ανάλογη τιμή φυσικά, το οποίο όμως έχω την εντύπωση ότι πρέπει να βρίσκεται σε διαδικασία αντικατάστασης, γιατί στο επίσημο site της KTM δεν υπάρχει. Περνώντας στην Ιαπωνία τώρα, η πρώτη μοτοσυκλέτα είναι το Honda NT1100, το οποίο έχουμε δει και μαζί. Θεωρώ ότι το συγκεκριμένο μηχανάκι αξίζει κάποιος να το πάρει με ντύση ή κυβότιο. Παρ' όλα αυτά, εάν θέλει συμβατικό, η τιμή διαμορφώνεται στις 16.000 ευρώ και το βάρος στα 238 κιλά. Οι πλαϊνές βαλίτσες και τα θερμαινόμενα grips είναι στάνταρ, ενώ είναι και το μοναδικό που έχει κεντρικό stand. Και περνάμε στον τετρακύλινδρο ανταγωνισμό, στο Kawasaki Ninja 1000 SX, το οποίο θα ήταν και η προσωπική μου επιλογή, αν και αυτό δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Είναι μοτοσυκλέτα η οποία είναι τα περισσότερα χρόνια κοντά μας σε σχέση με τις υπόλοιπες της παρέας, απόλυτα ισορροπημένη, τόσο σπορ όσο και χρηστική. Και τέλος, στην επίσης τετρακύλινδρη και νεοφερμένη Suzuki GSX S 1000 GT, με εντυπωσιακά νούμερα υποδύναμης και βάρους, στην πιο χαμηλή τιμή από όλες τις μοτοσυκλέτες που μόλις είδαμε. Αν είσαστε ένας από αυτούς τους τυχερούς που σκέφτονται σοβαρά να αποκτήσουν μία από αυτές τις κυρίες, όποια και να διαλέξετε,
δεν θα κάνετε λάθος. Γιατί όπως ξέρουμε, την πιο σοφή φράση δεν την έχει πει ούτε ο Σωκράτης, ούτε ο Αριστοτέλης, αλλά οι διαφημιστές της Άμστελ. Γιατί έτσι σας αρέσει.